Είχα την ευκαιρία σήμερα να επιθεωρήσω την εξέλιξη ενός έργου που έχει γίνει σαν το γεωφύρι της Άρτας στα Γιάννενα όμως. Δημοπρατήθηκε το 2006, δυστυχώς ολοκληρώνεται 13 χρόνια μετά, αλλά ολοκληρώνεται. Όπως δεκάδες πάρα πολύ σημαντικά έργα, τα οποία ολοκληρώνονται αυτή την τετραετία. Βεβαίως είναι ένα δείγμα της παθογένειας του ελληνικού κράτους. Δεν μπορεί μια τόσο σημαντική υποδομή για μια μεγάλη πόλη όπως τα Γιάννενα, το αεροδρόμιο των Ιωαννίνων, ένα διεθνές αεροδρόμιο, να κάνει 13 χρόνια για να ολοκληρωθεί. Το ευχάριστο όμως είναι ότι ολοκληρώνεται, ξεκόλλησε, προχώρησε. Είναι μια πολύ χρήσιμη και κρίσιμη υποδομή για την πόλη των Ιωαννίνων και για όλη την Ήπειρο. Ένα σύγχρονο αεροδρόμιο με την επέκταση που έγινε και την ανακατασκευή του κεντρικού σταθμού, τον πύργο ελέγχου. Ένα αεροδρόμιο που μπορεί να αποτελέσει πόλο έλξης και ανάπτυξης για όλη την Ήπειρο, καθώς θα δώσει τη δυνατότητα να αυξηθεί ο τουρισμός με πτήσεις τσάρτερ από το εξωτερικό, που θα μπορούν να εξυπηρετούν όχι μόνο τα Γιάννενα, όπως είπα πιο πριν, όλη την Ήπειρο, αλλά και τις ακτές του Ιωνίου μαζί με το δεύτερο σημαντικό αεροδρόμιο της περιοχής αυτό του ακτίου. Νομίζω ότι το μήνυμα είναι πως η χώρα μας έχει δυνατότητες, αλλά χρειάζεται ένας συνολικός ανασχεδιασμός του τρόπου με τον οποίο και το ελληνικό δημόσιο λειτουργεί, μια αναβάθμιση του ελληνικού κράτους, συνολικότερα θα λέγε κανείς. Το γεγονός ότι βρισκόμαστε σε μια καλύτερη στιγμή για τη χώρα μετά από την έξοδο από την κρίση και τα μνημόνια μας δίνει την ελπίδα και την αισιοδοξία ότι μπορούμε να συνεχίσουμε αυτά τα θετικά βήματα το επόμενο διάστημα. Και θα ήθελα να πω για τους πολίτες των Ιωαννίνων και της Ηπείρου, καλό ρίζικο, θα έχω τη δυνατότητα μάλλον να το εγκαινιάσω τέλη Ιουνίου. Καλό ρίζικο όμως είναι ένα έργο πάρα πολύ σημαντικό, ένα έργο πνοής. Οπότε ας μη στεναχωριούνται που πέσαμε στη Β' Εθνική, του χρόνου θα ξανανεύουμε. Να είστε καλά.